Παιδιά, δεν ένα like. sorry, είναι παρτίο, sorry παιδιά, έκλεισε το άλλο κατά λάθος. Να πάμε. Παιδιά, ρε, η πολυκατοικία θα είμαι κοντά. Έτσι, τζαμέ ρε παιδιά. Έτσι, πάμε. Παιδιά, φτάσαμε εκεί που σας λέμε τα. Παιδιά, είναι μια πολυκατοικία. Παιδιά, έτσι είναι εδώ. Πρέπει να κρατάξουν το... Να την εδώ, την πολυκατοικία μας. Μάλιστα, σαν την παγιά ήταν Πώς φτιάξανε έτσι, παιδιά. Δείτε λίγο. Να. Παιδιά, δείτε. Πάμε να φύγουμε. παιδιά. Πάμε. Είναι το καταλαβαίνω όπως θα λέμε. Παιδιά, τώρα θα πάμε και γραφή Και εμείς πάμε να δείξουμε άλλο. Ρε, πάμε στο σπίτι του άλλου. Και είναι το σπασμένο με τα κακά. Το πήγαμε και με το φάτι που έκαναμε TikTok. Εφάπαμε κι άλλο. Όχι. Να μας φωνάζει ο γείτονας. Ναι, μπορεί να μας φωνάζει. Να το κλείσουμε. Παιδιά, δείτε αυτό το σπίτι. Εδώ πέρα μένει μια Κινέζα. Εδώ πέρα. Αυτό ήταν το βίντεο, βάλτε like και γραφή. Μην χάσετε ούτε ένα βίντεο και τα... Περιμένετε. Δεν έκλεισε. Είπαμε ότι να κάνουμε 4 επεισόδια σε ένα βίντεο. Και ναι, αύριο. Και τα λέμε... Τα επόμενα